Ερχόμαστε στο διεθνές στερεώμα και είναι καυτές οι εξελίξεις σε πολλά επίπεδα. Κυρίαρχα σε ό,τι έχει να κάνει με τη Μέση Ανατολή. Όμως όλα αυτά θα τα δούμε μαζί με τον γεωστρατηγικό αναλυτή, τον κύριο Σαπακαλιτερίδη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Καναλόπουλε. Θα ξεκινήσω με αυτό, στο οποίο και εσείς κάνατε μια συγκεκριμένη παρέμβαση και νομίζω ηχηρότατη με τα γεγονότα της Κάσου. Και το ερώτημα είναι πολύ συγκεκριμένο. Τι γίνεται με την ελληνική ΑΟΣ και τι συνέβη στην Κάσο? Νομίζω ότι εκεί τα γεγονότα δείχνουν την πραγματικότητα. Η Τουρκία έστειλε 5 πολεμικά πλοία τα οποία δημιουργούσαν ένα φραγμό μετά τα 6 ναυτικά μίλια, μετά τα χωρικά ύδατα της Ελλάδας, και εκεί δήλωσαν ότι δεν θα επιτρέψουν την έξοδο του ερευνητικού πλοίου, του Ιταλικού ερευνητικού πλοίου, το οποίο ήταν εκεί για λογαριασμό του ΑΔΜΙΕ, της Ελλάδας δηλαδή, πέραν των 6 ναυτικών μιλίων, δηλώνοντας η Τουρκία ότι η περιοχή αυτή είναι τουρκική δικαιοδοσία, δηλαδή είναι το τουρκολιβικό μνημόνιο. Η Τουρκία με την πράξη αυτή, με 5 πλοία εκεί, έδειξε ότι είναι αποφασισμένη να επιβάλλει de facto το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο στο πεδίο. Από εκεί και μετά η Ελλάδα έστειλε μικρότερη δύναμη, γιατί έδειξε ότι δεν ήθελε να απαντήσει στην πρόκληση της Τουρκίας με αποστολή τουλάχιστον 5 πολεμικών πλοίων, εισάριθμων δηλαδή. Έστειλε μία πυραυλάκατο και μία φρεγάτα. Η φρεγάτα μάλιστα δεν ήταν στην πρώτη γραμμή, ήταν πίσω στην περιοχή της Καρπάθου, και σε επόμενη φάση έστειλε και ένα πλοίο του λιμενικού. Εκεί εκτελήχθηκαν τα πράγματα ως εξής. Οι Τούρκοι διέταξαν στην ουσία το Ιταλικό πλοίο να μην εξέλθει των 6 ναυτικών μιλίων στη δική τους δικαιοδοσία όπως τη θεωρούν. Εκεί είχαμε την εμπλοκή του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών, όπως ομολόγησε ο ίδιος ο κύριος Γεραπετρίτης. Είχε αλλεπάλληλες τηλεφωνικές συνομιλίες με τον Χακάν Φιντάν, και τελικώς είδαμε ότι το βράδυ στις 11:20 η Τουρκία εξέδωσε ναύτεξ, δηλαδή δέσμευσε την περιοχή, μία ναύτεξ διπλά παράνομη. Δηλαδή, πρώτον, την εξέδωσε ο σταθμός της Ατάλειας, που δεν έχει δικαιοδοσία για αυτή την περιοχή, και δεύτερον, παράνομη γιατί δέσμευε περιοχή ήδη δεσμευθήσα από το νόμιμο σταθμό του Ηρακλείου που εξέδωσε ναύτεξ για αυτή την περιοχή. Και το περίεργο είναι ότι η Ελλάδα δεν εξέδωσε αντιναύτεξ, όπως είχε κάνει η Κύπρος 1 μήνα πριν σε ένα άλλο ερευνητικό πλοίο, για να ακυρώσει την τουρκική ναύτεξ. Επειδή είδα και το στιγμιότυπο, απλά θέλω να ρωτήσω κάτι. Αυτή η περιβόητη διακήρυξη φιλίας, συνεργασία, όλο αυτό το πράγμα που είναι τέλος πάντων στη θεωρία, απλά και μόνο στα χαρτιά είναι, δεν είναι στην ουσία, δεν φαίνεται να εξασφαλίζει τίποτα. Έχει σημασία να αναφέρουμε το εξής, ότι μετά την έκδοση της τουρκικής ναύτεξ, την οποία η Ελλάδα μία ακυρώνοντάς την έδειξε ότι τη δέχεται, μετά φυσικά εξέδωσε ρηματική διακοίνωση, αλλά σημασία έγινε ότι στο πεδίο δεν την αμφισβητήσαμε, επιχείρησε να βγει το Ιταλικό πλοίο στα διεθνή ύδατα, βγήκε υπό την καθοδήγηση των τουρκικών πολεμικών πλοίων, και εκεί υπάρχουν οι Τούρκοι λένε ότι δεν ολοκλήρωσε, ο κύριος Γεραπετρίτης λέει ότι ολοκλήρωσε την αποστολή του. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που είναι χειροπιαστό είναι οι ευχαριστίες του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας στην Ιταλία και στην Ελλάδα, που ζήτησαν την άδεια της Τουρκίας για να κάνουμε έρευνες εκεί με την έκδοση της ναύτεξ. Εκεί φαίνεται, καταρχάς αυτό είναι ένα ζήτημα που πιστεύω ότι θα έπρεπε να διαλευκανθεί στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας της Βουλής, να κληθεί ο ΑΔΜΙΕ, να κληθεί ο καπετάνιος, ο κυβερνήτης του ερευνητικού πλοίου, ο Ιταλός, και φυσικά ο κύριος Γεραπετρίτης, να καταθέσουν, να καταγραφούν στα πρακτικά, διότι εκεί πιθανότητα να υπάρχουν και ποινικές ευθύνες. Ποιος έδωσε άδεια στην Τουρκία να εκδώσει ναύτεξ σε μια περιοχή που είναι ελληνικής δικαιοδοσίας? Εκεί πέραν των πολιτικών υπάρχουν και ποινικές ευθύνες. Εάν το έκανε μη πολιτικό πρόσωπο, και αναφέρομαι στον ΑΔΜΙΕ που είναι εμπλεκόμενος, ή ακόμα και στον Ιταλό
κυβερνήτη του πλοίου. Δεν πρέπει να το αφήσουμε έτσι, αυτό πρέπει να διαλευκανθεί, διότι αν το αφήσουμε δημιουργείται τελεσμένο το οποίο μπορεί να το επικαλεστεί η Τουρκία και να το χρησιμοποιήσει. Και αυτό είναι το ζήτημα, δηλαδή, επειδή συζητάμε για την ΑΟΣ, και αυτό είναι το ζήτημα, οδηγούμαστε σε μια συνθηκολόγηση λίγο πολύ σε ό,τι έχει να κάνει με την κατάσταση. Ξέρετε, το θέμα του τουρκολιδικού μνημονίου είναι το θεμέλιος λίθος της γαλάζιας πατρίδας. Για τους τηλεθεατές που πιθανόν να μην γνωρίζουν ποιες είναι οι θέσεις της Τουρκίας. Η Τουρκία εδώ και δεκαετίες, αλλά τώρα προσπαθεί να το επιβάλλει de facto στο πεδίο, επιδεικνύοντας και στρατιωτική δύναμη. Θεωρεί ότι τα ελληνικά νησιά δεν διαθέτουν ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Δεν έχουν αυτό το δικαίωμα, ότι κάθονται, συγκεκριμένα λένε ότι επικάθενται επί της τουρκικής υφαλοκρηπίδας. Δηλαδή πέραν των 6 ναυτικών μιλίων δεν αναγνωρίζουν δικαιοδοσία στην Ελλάδα σε ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Τι σημαίνει αυτό? Πάνω σε αυτό στηρίζεται ο χάρτης της γαλάζιας πατρίδας που δείχνατε πριν από λίγο. Δηλαδή θα πνίξουν τα ελληνικά νησιά σε τουρκική ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα, την οποία μάλιστα την ονομάζουν και πατρίδα. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Δηλαδή την έκαναν στην ουσία σκληρή κυριαρχία φραστικά και την έβαλαν και στα σχολεία να διδάσκεται στα παιδιά και να γίνει έτσι μέρος της εθνικής συνείδησης των Τούρκων, ότι αυτή είναι πατρίδα μας. Και το έβαλαν στα σχολεία, να διδάσκεται στα σχολεία, εξ όσων γνωρίζω. Ούτε για το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, ούτε και για το γεγονός ότι το έβαλαν στα σχολικά βιβλία, η Ελλάδα δεν έχει κάνει κάποιο διάβημα που αυτό για τον διεθνή παράγοντα δείχνει ότι η Ελλάδα, ασχέτως του τι λέει, στην πράξη το δέχεται. Και αν γίνει αυτό, θα είναι η μεγαλύτερη καταστροφή μετά το 1922, μετά τη Μικρασιατική καταστροφή. Διότι η Τουρκία, το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, δεν προβλέπει κατάληψη των νησιών με τη βία. Θέλουν να τα πνίξουν οικονομικά, να τα καταστήσουν εξαρτημένα οικονομικά από τις μικρασιατικές ακτές, να τα στερήσουν το δικαίωμα να ψαρεύουν και να αλλιεύουν πέραν των 6 ναυτικών μιλίων, επιτείνοντας την εξάρτηση την οικονομική από τις μικρασιατικές ακτές και σε συνδυασμό με το μεταναστευτικό, τις μόνιμες δομές που έκαναν στα νησιά, να φιλοξενούν πληθυσμό, ορισμένα νησιά ίσων, μεταναστών ίσων με τον πληθυσμό που κατοικεί στα νησιά. Σας ακούμε, κύριε Καλυτερίδη. Παρακαλώ. Μ' ακούτε? Ναι, συγγνώμη. Λοιπόν, θέλω με την άδεια που δώσαμε να επισκέπτονται οι Τούρκοι χωρίς βίζα τα νησιά, που μπορεί να έχει πρόσκαιρες θετικές στην οικονομία των νησιών, όμως αν το δούμε στρατηγικά, γιατί το δέχεται και γιατί το ζητάει αυτό η Τουρκία? Γιατί εξυπηρετεί το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Επίσης μια άλλη πτυχή είναι τα εκατοντάδες αλλιευτικά των Τούρκων που αλλιεύουν όχι μόνο στα νερά της υποτιθέμενης γαλάζιας πατρίδας, ακόμα και στα χωρικά μας ύδατα. Διότι η προηγούμενη κυβέρνηση είχε αποποινικοποιήσει την αλλιεία μέσα στα χωρικά μας ύδατα. Ένα πρωτοφανές παγκοσμίως θέμα. Νομίζω ότι η κυβέρνηση το επανέφερε, είναι και πάλι ποινικό αδίκημα. Παρ' όλα αυτά οι Τούρκοι ψαρεύουν στα χωρικά μας ύδατα και ποτέ το ελληνικό λιμενικό δεν έχει συλλάβει Τούρκο αλλιέα που κλέβει και λαιλατεί τον ελληνικό ενάλιο πλούτο. Άρα το θέμα της γαλάζιας πατρίδας δεν είναι απλό, δεν έχει απασχολήσει το ελληνικό πολιτικό προσωπικό, την κυβέρνηση, το κράτος, και πιστεύω ότι ο χρόνος, όσο δεν αντιδρούμε και δεν αντιλαμβανόμαστε τι πραγματικά θέλει να κάνει η Τουρκία, ότι ο χρόνος λειτουργεί εις βάρος μας και υπέρ των σχεδίων της Τουρκίας. Πάμε σε πρέσπες του Αιγαίου. Μα άλλωστε αυτό το είδαμε και σε μια συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Γεραπετρίτης σε μεγάλο τηλεοπτικό σταθμό στο Sky, και σε μια ερώτηση που πιστεύω ότι ήταν και στημένη του κυρίου Παπαδόπουλου, του γαμπρού της κυρίας Μπακογιάννη, ο οποίος επένεσε τις πρέσπες, τη Συμφωνία των Πρεσπών, και μίλησε για πρέσπες του Αιγαίου. Και ο κύριος Γεραπετρίτης, αντί να το αρνηθεί, είπε: έχω εντολή από τον Πρωθυπουργό να δείξουμε γενναιότητα, να προχωρήσουμε δηλαδή. Λοιπόν, ένα ακόμη ζήτημα θέλω να θίξουμε, γιατί είναι το ζήτημα που απασχολεί ολόκληρο τον κόσμο. Εντείνεται γενικά η ανησυχία για τις εξελίξεις στη Μέση Ανατολή.
και είναι μια κατάσταση που κανείς δεν ξέρει πού θα φτάσει. Έχουμε απάντηση σε αυτό? Θα έχουμε μια γενικευμένη σύραξη? Ναι, κρίσιμο για το χρόνο της εκδήλωσης της απάντησης του Ιράν και της Χεσμολάχ ήταν η σημερινή σύνοδος των Υπουργών Εξωτερικών του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας στη Τζέντα της Σαουδικής Αραβίας, η οποία πρέπει να ολοκληρώνεται από στιγμή στη στιγμή, νομίζω. Πήγε και ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών, που δεν έχει αναλάβει κανονικά, είναι αναπληρωτής, και εκεί λοιπόν ελήφθησαν κάποιες αποφάσεις, άρα περίμενε το Ιράν να λήξει αυτή η σύνοδος, έκτακτη σύνοδος, για να αποφασίσει το πώς, με ποιο τρόπο και πότε θα εκδηλώσει την επίθεση. Εκτιμώ ότι από ώρα σε ώρα, η Πέμπτη πρωί, η Παρασκευή πρωί, θα δούμε την εκδήλωση αυτής της επίθεσης από πλευράς του Ιράν. Φαίνεται ότι δύο παράγοντες έχουν παίξει ρόλο να ρίξει λίγο νερό στο κρασί του στη Τεχεράνη. Ήταν το μήνυμα που μετέφερε ο πρώην Υπουργός Άμυνας και νυν γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας, ο Σοϊγκού, στον ίδιο το μήνυμα Πούτιν στον Χαμενεή, ότι το Ιράν δεν πρέπει να δώσει την ευκαιρία στο Ισραήλ να απαντήσει με τέτοιο τρόπο που θα ξεσπάσει ένας περιφερειακός πόλεμος. Επίσης, το δεύτερο γεγονός είναι ότι οι ΗΠΑ έχουν αναπτύξει δυνάμεις με επιθετικό χαρακτήρα στην περιοχή, και αυτό έχουμε και τις παρενέσεις, παύλα απειλές των ΗΠΑ. Αυτά τα δύο έχουν παίξει ρόλο, το οποίο που πιθανόν να οδηγήσει στον μετριασμό της επίθεσης του Ιράν απέναντι στο Ισραήλ. Πάντως ότι θα δοθεί μια απάντηση, ισχυρή απάντηση, σκληρή απάντηση από πλευράς του Ιράν και της Χεσμολάχ, θα πρέπει να το θεωρούμε βέβαιο. Κύριε Καλυτερίδη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και καλή δύναμη. Ευχαριστώ.